Ωραία. Η ερώτηση η επόμενη είναι, απευθύνεται σε όλους σας. Δεν είναι πια στο προσωπικό τι είσαστε, τι κάνατε στη ζωή σας κτλ. Αλλά γιατί κάποιος από εσάς θα ήθελε να σκεφτεί να παρακολουθήσει ένα σεμινάριο για την Αντιγόνη. Ένα σεμινάριο το οποίο είναι αρκετά εξειδικευμένο με μία έννοια, γιατί θα πούμε πάρα πολλά φιλοσοφικά, και από την άλλη, ρε αδερφέ, το κοίταζα χτες ή προχτές το βιβλίο της Δευτέρας Λυκείου, η Αντιγόνη βρίσκεται πάντοτε έτσι στην καρδιά του Λυκείου και μάλιστα των μαθημάτων των φιλολογικών. Ας αρχίσουμε λοιπόν ανάποδα αυτή τη φορά. Γιώργο, έχεις το λόγο. Λοιπόν, η Αντιγόνη για μένα ως φιλόλογος ήταν γι' αυτό, από εκεί ξεκίνησε η σχέση μου μαζί της, έτσι από το βιβλίο αυτό της Δευτέρας Λυκείου, και σε βάζει μια διαδικασία να ασχοληθείς με αιώνιες ηθικές, με αιώνια ηθικά διλήμματα. Έχει να κάνει με τη σύγκρουση προσωπικών ηθικών πεποιθήσεων, με τον νόμο του κράτους. Τέλος πάντων, είναι πράγματα. Το δίκαιο νομίζω υπάρχει ακόμη και όχι μόνο στους ανθρώπους, υπάρχει και ακόμη και πώς το λένε, επιστήμονες βιολόγοι συζητάνε και για το δίκαιο, πώς το νιώθουν και τα σκυλιά, ας το πούμε έτσι. Άρα η αίσθηση του δικαίου και η προσωπική ηθική είναι κάτι το οποίο εμένα με συντάρασε. Ε, δεν ξέρω αν έπαιζε ένα ρόλο εγώ που μεγάλωσα έτσι σε μια οικογένεια η οποία είχε το κομμάτι της ηθικής, της μαρξιστικής ηθικής ψηλά, και έχω μεγαλώσει με τις σοβιετικές εγκυκλοπαίδειες εκεί και όλα αυτά. Ε, ε, και μου έβγαλε να κάνω μια πρώτη αντίδραση, ήταν εκεί στην οικογένειά μου, ας πούμε, αυτή πολύ μεγάλη. Ε, και ήταν ότι ενώ έχουμε μεγαλώσει σε έναν χώρο ο οποίος ο καθένας έχει συγκεκριμένες αξίες που τροφοδοτείται, και εμένα προσωπικά σαν συναίσθημα μου βγαίνει πάντοτε να πω όχι, είχα τη δύναμη να λέω όχι, είτε στο σχολείο είτε στο σπίτι, στην οικογένεια. Επομένως αυτή η δύναμη της αμφισβήτησης και του θάρρους και της παρησίας που είχε η Αντιγόνη μπροστά στο βασιλιά Κρέοντα, νομίζω ότι ξεκινάει από ένα εσωτερικό κίνητρο, μου φαίνεται τρομακτικά οικείο, και θα ήθελα να μάθω περισσότερα και ψυχαναλυτικά. Κάναμε τις μελέτες μας, διαβάσαμε το Ζίζεκ εκεί και το κομμάτι έτσι της Αντιγόνης ως διαταρακτική φιγούρα. Νομίζω ότι αισθάνομαι έτσι πολύ, πολύ, πολύ κοντά της. Δηλαδή ο τσαμπουκάς, να το πούμε λαϊκά, μου άρεσε. Ε, και όλες οι ηθικές συγκρούσεις και όλη η τραγικότητα της ανθρώπινης ύπαρξης που προκύπτει με το σωστό νόμο, ποιοι είναι οι νόμοι, ποιο είναι το ατομιστικό, ποιο είναι το πολιτικό. Τέλος πάντων, η Αντιγόνη για μένα ήταν, από εκεί ξεκίνησε μια διεργασία τεράστια με αποτελέσματα τα οποία δεν τα έχουμε ζήσει ακόμα. Ένα γίγνεσθε το οποίο θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερο. Ωραία. Γεωργία. Ε, λοιπόν, συγγνώμη για το οποιοδήποτε σαρδάμι. Άστα, συγγνώμη, παρακάτω. Εντάξει. Λοιπόν, ε, είναι εντυπωσιακό ότι πλησιάζουμε στα σχολεία την Αντιγόνη με μια πιο ρομαντική πλευρά. Ναι, κόντρα στο κατεστημένο, ναι, όλα πολύ όμορφα, αλλά το ερώτημα είναι και αυτό λίγο που έθιξε ο Γιώργος. Τελικά, τι είναι ηθική και για ποιους ισχύει? Θέλω να πω ότι ακόμη και ο τρόπος που πεθαίνει η Αντιγόνη είναι πολύ διαφορετικός από τον τρόπο που θα πεθάνει μία άλλη γυναίκα ή ένας άλλος άντρας την ίδια εποχή σε ένα πολύ διαφορετικό κοινωνικό, σε μια διαφορετική κοινωνική τάξη. Δηλαδή, πεθαίνει πολύ ευγενικά. Πεθαίνει όπως είναι και η καταγωγή της. Δεν ούτε φαίνεται να έχει υποστεί κάποια σωματική βλάβη,
δεν διασύρεται με τον ίδιο τρόπο που θα διασυρώταν μία κοπέλα ταπεινής καταγωγής. Επομένως και άντρας αντίστοιχα. Παράδειγμα, αυτό μου θύμισε πάρα πολύ όταν έκανα την πρακτική μου στο σχολείο και έπρεπε να παρουσιάσω αντίστοιχο θέμα στο μάθημα της Αντιγόνης. Και παρατηρούμε ότι ακόμη και ο Χριστός, σαν προσωπικότητα, τιμωρείται όπως τιμωρείται ένας φτωχός, όπως τιμωρείται ένας ξυλουργός. Αν ήταν αριστοκράτης, όπως βλέπουμε και στα ιστορικά γεγονότα, με έναν αποκεφαλισμό θα τελειώναν όλα. Είναι ένας ξυλουργός, άρα βασανίζεται μέχρι θανάτου, δεν πεθαίνει και τελικά το σταυρώνουν, που είναι πάρα πολύ ατιμωτικό να σταυρωθείς για την εκάστοτε κοινωνική... τι πάτησα, συγγνώμη. Για την εκάστοτε εποχή, ας πούμε. Είναι ένας από τους πιο ατιμωτικούς θανάτους. Επομένως, μπαίνεις και σε άλλες σκέψεις, θεωρώ. Πόσο μάλλον το να είσαι γυναίκα εκείνης της εποχής, που δεν έχεις δικαιώματα, που ουσιαστικά σκύβεις το κεφάλι και λες, εντάξει, έχω και τη θέση. Ναι, παίρνουν έναν άνθρωπο αντάξιό μου, αλλά και πάλι δεν έχω τα ίδια δικαιώματα με αυτόν τον άνθρωπο. Άρα δεν θεωρώ ότι είναι τόσο ρομαντικοποιημένο. Θεωρώ ότι θίγεται ένα πιο βαθύ, ε, κάτι πιο βαθύ, τόσο νοηματικά όσο και, πώς να το πούμε, στην κοινωνική ρύθμιση, στο πώς εισάγεται η έννοια του πολίτη σε κάθε εποχή. Συγγνώμη αν προκάλεσα κάποια... αν σας μπέρδεψα. Μέχρι στιγμής αυτά έχω να πω. Ευχαριστώ και Πολύ περιμένω ωραία. να ακούσω. Ξέρεις τι προμηνύουν όλα αυτά, έτσι. Όχι. Καταιγίδες. Λοιπόν, όχι, η θέση σου, αυτές οι συγκεκριμένες θέσεις που έβαλες, το λέω έτσι σαν συμπερίληψη των απόψεών σας, είναι ουσιαστικές. Δηλαδή το είπα και εγώ πριν για την πριγκίπισσα Αντιγόνη, έτσι, πώς πεθαίνει η Αντιγόνη, πώς πεθαίνει ας πούμε μια γυναίκα η οποία ας πούμε μπορεί να χαστούκίσει ή να σκοτώσει τον βιαστή της, ο οποίος μπορεί να είναι και άντρας της ας πούμε ή οτιδήποτε άλλο. Δεν υφίστανται. Και αυτή όλη η συζήτηση για τον νόμο, θα σας δώσω και κάποια άρθρα στα ελληνικά και στα αγγλικά, αυτό αναλύουν. Η Αντιγόνη, θα έλεγα και θα το πω και θα ξεκινήσουμε, ε, βάζει τόσα πολλά ζητήματα που δεν νομίζω ότι κανένα άλλο πρόσωπο στην αρχαία ελληνική τραγωδία το βάζει. Ίσως ο Ιδίποδας, αλλά και ο Ιδίποδας είναι μέρος αυτής της ιστορίας. Κούλα, θα ακούμε. Λοιπόν, εγώ επειδή είναι πλατή θέμα και μεγάλο με πάρα πολλές προεκτάσεις, θα το συγκεκριμενοποιήσω λίγο. Θα πάρω μόνο μία πλευρά του, την οποία χρησιμοποιώ συχνά, γιατί και στα παιδιά του δημοτικού μπορείς να κάνεις Αντιγόνη ενίοτε. Αυτό λοιπόν στο οποίο εγώ δίνω σημασία είναι ότι η Αντιγόνη πάει ενάντια στην κοινή λογική. Θα λέγαμε λοιπόν ότι τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος όταν συμβαίνουν αυτά, παρά να ακολουθήσει αυτό που πρέπει να κάνει. Δεν έχει περιθώρια να κάνει κάτι άλλο. Αυτή είναι η κατάσταση. Σε μερικά πράγματα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ακολουθούμε αυτό που πρέπει. Το πεπρωμένο, η μοίρα ή ό,τι. Μέχρι εκεί λοιπόν είναι η κοινή λογική. Και τα παιδιά ακούν και λένε «οκ». Αν όμως ακούσεις τι λέει η Αντιγόνη, τότε αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι ότι έχεις μια άλλη άποψη που πού ήταν και δεν τη βλέπαμε τόση ώρα. Δεν την είχαμε σκεφτεί. Αν δώσεις δηλαδή μόνο τα γεγονότα στα παιδιά χωρίς να πεις την άποψή της, χωρίς να πεις τι λέει και τι κάνει στη συνέχεια. Έχουμε λοιπόν μια άλλη άποψη που δεν την είχαμε σκεφτεί καν ή ίσως υπήρχε κάπου μέσα μας, αλλά σκεφτήκαμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, δεν μπορούμε να της δώσουμε χώρο. Και όταν την βλέπουμε αυτή την άποψη, λέμε πώς ήταν δυνατόν να είχαμε υιοθετήσει την άλλη. Διότι αυτή έχει όλα εκείνα τα στοιχεία
που εκπληρώνουν αυτά για τα οποία η ψυχή μας παλεύει και ομορφαίνει αυτά. Και νιώθει ότι κάτι γίνεται εδώ πέρα που την κάνει ζωντανή. Αυτό έχω να πω για τώρα και περιμένω να μάθω με μεγάλη προσμονή. Λοιπόν, το αφήνω σχολίαστο, μην τα σχολιάζω όλα. Έτσι. Κώστα. Λοιπόν, όπως σας είπα στην αρχή, εγώ τελείωσα νυχτερινό γυμνάσιο και λύκειο, 7 χρόνια. Ε, οι δυνατότητες για να αναλυθούν θέματα ήταν πολύ μικρές, ο χρόνος ήταν ελάχιστος και στην πραγματικότητα οι περισσότεροι εργαζόμαστε και δεν μπορούσαμε να διεισδύσουμε στα σοβαρά φιλοσοφικά, πολιτικά και κοινωνικά διλήμματα που έβαζε ο Σοφοκλής με την Αντιγόνη. Από όλα λοιπόν ότι είχα διδαχθεί τότε στο σχολείο, η Αντιγόνη μου έχει μείνει. Δηλαδή είναι ίσως από τα λίγα που με έχουν μείνει από το νυχτερινό γυμνάσιο και λύκειο. Και κυρίως η σύγκρουση που τη συνάντησα σε όλη μου τη ζωή μεταξύ του νόμου και του ηθικού, που φτάνει μέχρι σήμερα στην πολιτική μας, να λένε διάφοροι υπουργοί ότι είναι νόμιμο, είναι και ηθικό. Δηλαδή αυτό το θέμα δεν έχει λυθεί, εξακολουθεί και υπάρχει σαν δίλημμα. Τα επιχειρήματα και της Ισμήνης και του Κρέοντα δεν είναι επιχειρήματα του αέρα. Έχουν κατά τη γνώμη μου βάση. Και θα έλεγα ότι η κοινωνία μας, εάν είναι να επιλέξει μεταξύ Αντιγόνης και Κρέοντα ή της αδελφής της, θα επέλεγε την αδελφή της. Θα έλεγα ότι και εγώ σε αρκετές περιπτώσεις στη ζωή μου έχω αυτό το δίλημμα, ανάλογα με τις καταστάσεις. Λοιπόν, το ένα ήταν αυτό. Το δεύτερο μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ότι πολύ μεγάλοι συγγραφείς έχουν εργαστεί επάνω σε αυτό το μύθο, από τον Μπρέχτ, και επειδή είπαμε ότι έχω κάνει και τη βιογραφία του Νότι Περιάλη, έχει γράψει ο Περιάλης ένα θεατρικό έργο που κάποια άλλη στιγμή μπορούμε να το συζητήσουμε, με τίτλο «Η Αντιγόνη της κατοχής», που βασίζεται στο ίδιο ιστορικό πλαίσιο και στα ίδια διλήμματα, ένα θεατρικό έργο το οποίο παίχτηκε το 1960 από το Λαϊκό Θέατρο του Κατράκη και δημιούργησε πολλές συζητήσεις, πολλά θέματα στην τότε πολιτική και κοινωνική ζωή, με αποτέλεσμα, να μην ξεφύγουμε βέβαια από το θέμα, αρκετοί αριστεροί διανοούμενοι, αν και ο Περιάλης ήταν κουκουέ μέχρι θανάτου, να ζητήσουν να κατέβει αυτό το έργο για τη γόνη της κατοχής. Έτσι λοιπόν, με ιδιαίτερο ενδιαφέρον θέλω να παρακολουθήσω εδώ, να δω τι έχει να μας πει ο Γιώργος, αλλά και μεταξύ μας να δούμε πώς μπορούμε να ανταλλάξουμε ιδέες, απόψεις και να βάλουμε ερωτηματικά και στον εαυτό μας και στους άλλους. Καταρχάς, ευχαριστούμε. Εγώ αυτό το θεατρικό «Η Αντιγόνη της κατοχής» το αγνοώ, ομολογώ την άγνοιά μου. Θα το ψάξω, όπως έτσι ψάχνω τα περισσότερα πράγματα. Νομίζω ότι οι θέσεις σας όλων έχουν ενδιαφέρον. Βάζετε το ζήτημα της ηθικής. Μου κάνει εντύπωση που δεν βάζετε, τώρα σας δείχνω έτσι και λίγο μια πετριά για να σας πειράξω, τόσο πολύ το ζήτημα της πολιτικής. Βέβαια, ηθική και πολιτική δεν μπορεί να είναι αξεχώριστα. Έτσι κι αλλιώς πάντοτε έρχεται η ηθική μαζί με την πολιτική. Θα το συζητήσουμε. Έχουμε πάρα πολλά, ειδικά στο Χέγγελ και στον Κάντ, εκεί θα δούμε τι ακριβώς θέλει ο Χέγγελ και τι θέλει ο Κάντ. Ο Κάντ δυστυχώς μένει πολύ μακριά από την Αντιγόνη. Έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί συζητώντας με διάφορους καθηγητές μου, τους έκανε εντύπωση. Ίσως δεν το είχαν σκεφτεί, ίσως δεν το είχαν επεξεργαστεί, γιατί ο Κάντ δεν ασχολείται καθόλου με την Αντιγόνη. Αντιθέτως, ο Χέγκελ ασχολείται πάρα πολύ με την Αντιγόνη. Ο Άρης μας έγραψε ένα μήνυμα στα αγγλικά.
και λέει ότι ο Χριστός ήταν royalty, ήταν στη βασιλική οικογένεια, του έδωσαν χρυσάφι. Εντάξει, ε, νομίζω ότι δεν θα συμφωνήσω από την αντίληψη που έχω για το τι ήταν ο Χριστός. Εγώ, εντάξει, τον Χριστό δεν τον βλέπω θεολογικά, τον βλέπω ιστορικά ως ένα πρόσωπο το οποίο και τον παρομοιάζουν ως κομμουνιστή, ως αναρχικό, ως επαναστάτη κτλ. Φέρνει μια αναστάτωση σε μια κοινότητα όπου βάζει καινούρια πράγματα στο προσκήνιο. Αλλά όπως είπαμε και νωρίτερα, όλες οι συζητήσεις, έτσι, σε όλες τις συζητήσεις θα μπορούμε ο καθένας να εκφράζει την άποψή του και να διαφωνούμε και να συμφωνούμε και να προχωράμε. Πάμε τώρα λίγο να πούμε για την Αντιγόνη. Γιατί Αντιγόνη? Η Αντιγόνη, όπως έχουν πει άλλοι πριν από μένα, έφερε στο προσκήνιο πράγματα που δεν μπορούσαμε να φανταστούμε. Ποια είναι αυτά τα πράγματα? Καταρχάς, έθεσε ξανά με έναν ίσως τρόπο απόλυτο, ειδικά στη σχολή των στρουκτουραλιστών ή δομιστών, το ζήτημα του μύθου. Γι' αυτό, και αν είδατε και στην ανάρτηση για τα μαθήματα, δεν μπορεί κανείς να μιλήσει για την Αντιγόνη χωρίς να μιλήσει για τον Ιδίποδα. Και δεν μπορεί να μιλήσει για τον Ιδίποδα χωρίς να μιλήσει για το γένος των Λαρδακηδών, πηγαίνοντας πίσω στον Κάδμο. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Αυτό ήταν η πρώτη. Άρα λοιπόν το πρώτο ζήτημα που μπαίνει είναι το ζήτημα του μύθου. Το δεύτερο είναι το ζήτημα του αν μπορεί μια γυναίκα να φέρνει αντίρρηση στον θείο της και ταυτόχρονα στο βασιλιά. Αυτό μπαίνει με πολλούς τρόπους, από πάρα πολλούς ανθρώπους, πάρα πολλούς μελετητές και στοχαστές, και ταυτόχρονα υπάρχει και η κριτική που βάζει ο Καστοριάδης που λέει ναι μεν έχει άδικο ο κρέοντας, αλλά και η Αντιγόνη έχει άδικο γιατί δεν συμμορφώνεται με τους νόμους. Είναι μια συζήτηση πολύ ενδιαφέρουσα που θα κάνουμε όταν θα μιλήσουμε για τον Καστοριάδη. Μάλιστα λέει ο Καστοριάδης ότι και οι δύο ξεπερνούν τα όρια. Ένα άλλο ζήτημα είναι το ζήτημα της Ύβρεως. Δεν θα μπω τώρα σε αυτό το ζήτημα. Μπορούμε όμως να το συζητήσουμε αναλυτικά, ξεκινώντας από τον Ιδίποδα, Ιδίπος Τύραννος, Ιδίπος Επικολωνό, και να πάμε στην Αντιγόνη. Το ζήτημα της Ύβρεως και ταυτόχρονα αυτό που θα λέγαμε εμείς με πολύ απλό τρόπο, ότι δεν κατανοεί κανείς τα όρια του. Εκτός από το Χέγγελ βέβαια, υπάρχει και ο Φρόιντ. Ο Φρόιντ λοιπόν μας έδειξε με το δικό του τρόπο, μελετώντας πολύ σοβαρά, τι ακριβώς είναι η Αντιγόνη. Εδώ όμως υπάρχει ένα ζήτημα, και το οποίο το επισημάνανε δύο Γάλλοι ψυχαναλυτές. Ναι, μεν μιλάμε για το ειδιπόδιο σύμπλεγμα, όπως λέει ο Φρόιντ, και η μελέτη του είναι σωστή, αλλά αυτός που δεν είχε βέβαια το ειδιπόδιο σύμπλεγμα ήταν ο ίδιος ο Ιδίποδας. Ο Ιδίποδας δεν μεγάλωσε με τη μητέρα του, μεγάλωσε μακριά από τη Θήβα, μεγάλωσε στην Κόρινθο, αρχικά τον είχαν πώς, και μετά πέρασε στους βασιλιάδες της Κορίνθου. Πώς λοιπόν αυτός ο άνθρωπος συνέλαβε αυτό το υλιπόδιο σύμπλεγμα? Έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Υπάρχουν κάποιοι καταπληκτικοί στίχοι στο τέλος της τραγωδίας Ιδίπους Επικολωνό, όπου θα τους μελετήσουμε και θα τους συζητήσουμε. Εδώ θα πρέπει λίγο να συζητήσουμε πώς θα το κάνουμε αυτές τις παρουσιάσεις, και νομίζω αρχικά είχα ανησυχήσει μήπως δεν θα φτάσουν 1 ή 2 εβδομάδες, και βλέποντας ξανά και ξανά τα κείμενα είτε στο διαδίκτυο είτε από τα ίδια τα βιβλία με τις άπειρες
σημειώσεις φιλολογικές κτλ., είναι σίγουρο ότι 2 εβδομάδες δεν θα μας φτάσουν ούτε έτσι ακροθυγώς να επισημάνουμε κάποια ζητήματα. Δεν θα πάω παρακάτω σε αυτό. Μάλλον θα πω 2 πράγματα ακόμα. Υπάρχει και ο κινηματογράφος και το θέατρο. Η Αντιγόνη, λέει ο Στάινερ, από την εποχή της Γαλλικής Επανάστασης και μετά, γίνεται ίσως το πιο φωτεινό παράδειγμα. Εγώ θα έλεγα ότι ίσως ξεπερνάει ακόμα και αυτό που λέγαμε πριν για το Χριστό. Η Αντιγόνη γίνεται ένα παράδειγμα αντίστασης στην εξουσία, βάζει τα ηθικά διλήμματα, το πώς πρέπει να απαντηθούν, τι είναι δίκαιο, τι είναι άδικο, και ταυτόχρονα μην ξεχνάμε ότι εφόσον η Αντιγόνη είναι έργο του Σοφοκλή και παρουσιάζεται στην αρχαία Αθήνα και μάλιστα στην Αθηναϊκή Δημοκρατία την κλασική εποχή, έτσι ο Σοφοκλής ήταν και φίλος του Περικλή, θεωρείται έτσι η πιο σπουδαία περίοδος της ανθρωπότητας για τους διαφωτιστές, για τη Γαλλική Επανάσταση, και δημιουργούνται τόσα πολλά έργα για την Αντιγόνη που πια έχουμε χάσει το μέτρημα. Κάθε φορά που κοιτάζω βρίσκω καινούργια έργα. Τώρα ο Κώστας μας είπε ένα που έγραψε ο Νότης ο Περιγιάλης, έτσι, και έγινε ολόκληρη συζήτηση. Υπάρχουν πάρα πολλά έργα. Υπάρχουν και πάρα πολλοί πίνακες, πάρα πολλοί, τους οποίους αγνοούσα, για να σας πω την αλήθεια, που έχουν να κάνουν με την Αντιγόνη ή με τον Ιδίποδα ή με τη σχέση τους κτλ. Συνεχίζει να προκαλεί ενδιαφέρον η Αντιγόνη και τώρα στον κινηματογράφο, πάρα πολλά έργα, και ο Ιδίποδας, ξεκινώντας από τον Γιώργο τον Τζαβέλα. Δεν ξέρω αν την έχετε δει την ταινία. Αν δεν την έχετε δει, να τη δείτε. Υπάρχει και στο YouTube, θα σας δώσω και το link. Μέχρι τη τελευταία ταινία που είναι τη Σόφι Ντεράσπε, μιας Καναδέζας, η οποία έχει κάνει μια ταινία, νομίζω είναι για κάποιους μετανάστες στον Καναδά, και μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, είναι Παλαιστίνη. Σήμερα, ψάχνοντας διάφορα κείμενα και άρθρα που έχω κατεβάσει, βρήκα μια εργασία, μια πτυχιακή διπλωματική, δεν είμαι σίγουρος, για πώς αντιλαμβάνονται την Αντιγόνη στην αφρικανική λογοτεχνία. Θα μπορούσαμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Υπάρχουν πάρα πολλά άρθρα, θα μπορούσα όποιος ενδιαφέρεται να του τα δώσω, είτε σε σχέση με τον Ιδίποδα, είτε σε σχέση με την Αντιγόνη, και κατά τη γνώμη μου υπάρχει και μία αδυναμία σε κάποια ζητήματα. Η εύκολη υιοθέτηση της Αντιγόνης από το φεμινιστικό κίνημα, κατά τη γνώμη μου, είναι λίγο προβληματική, γιατί όχι κακώς κάνουν, αλλά μοιάζουν να παραβλέπουν τις σχέσεις εξουσίας, ή τέλος πάντων θεωρούν ότι η Αντιγόνη, αν και είναι βασίλισσα, αυτό που μετράει δεν είναι η βασίλισσα, είναι μόνο η γυναίκα. Προφανώς, αν ήταν κάποιος άλλος, δεν θα τολμούσε ούτε καν το στόμα του να ανοίξει. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να πείτε, αν θέλετε κάτι να προσθέσετε, για να πάμε παρακάτω. Θέλει κάποιος να πάρει το λόγο? Ωραία. Να πούμε τι θα κάνουμε σε αυτές τις 7+1, όπως τις ονομάζω, συζητήσεις. Καταρχάς, δεν νομίζω ότι θα είναι 7+1, πολύ πιθανόν να είναι παραπάνω. Στην πρώτη συζήτηση, τώρα θα κάνω copy-paste να τα βλέπετε. Δεν ξέρω αν τα έχετε ήδη δει. Θα βάλω στο chat. Το βλέπετε, είναι εντάξει? Παιδιά, με είναι εντάξει, απλά σηκώστε το χέρι σας, έτσι, για να κάνετε ένα thumbs up, να μπορώ να είμαι σίγουρος στο τι γίνεται. Το βλέπω. Λοιπόν, η πρώτη συζήτηση λοιπόν είναι αυτή εδώ που έχουμε. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε σήμερα να τα συζητήσουμε όλα, και
αν έχετε διαβάσει, πότε διαβάσατε τελευταία φορά την Αντιγόνη και πώς να κινηθούμε πάνω σε αυτό. Γιατί φαντάζομαι ότι όλοι δεν διαβάζουμε με την ίδια ταχύτητα ή δεν έχουμε όλοι τον ίδιο χρόνο κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μέρος, από το μύθο στο λόγο, τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε μύθο, τι ακριβώς εννοούμε λόγο και πώς από τον Ιδίποδα πάμε στην Αντιγόνη, έτσι. Και γιατί αυτό το είδος, η Αττική τραγωδία και όχι η ελληνική τραγωδία, όπως λένε συχνά και λανθασμένα πάρα πολλοί στοχαστές και φιλόσοφοι, είναι καταρχάς μια δημιουργία. Ο Καστοριάδης μάλιστα λέει εκ του μηδενός, κάποιοι διαφωνούν με αυτό, αλλά αυτό ακριβώς είναι η τραγωδία, είναι εκ του μηδενός, είναι κάτι που δεν είχε ξαναυπάρξει πουθενά στον κόσμο, το οποίο έχει πάρα πολλές προεκτάσεις και αποτελεί συστατικό στοιχείο της ίδιας της πόλης, για το οποίο μάλιστα έτσι οι αρχαίοι Αθηναίοι πλήρωναν, υπήρχαν χορηγοί που πλήρωναν για να μπορούν οι πολίτες να βλέπουν τα έργα. Και να μην ξεχνάμε ότι στις παραστάσεις δεν συμμετείχαν επί σκηνής, δεν συμμετείχε καμία γυναίκα. Μάλιστα έχουν υπάρξει και θεατρικές παραστάσεις στη σύγχρονη εποχή, όπου παίζανε μόνο άντρες προσπαθώντας έτσι να μιμηθούν εκείνο που είχε συμβεί. Θα μπορούσαμε να μπούμε και στην ποιητική του Αριστοτέλη, να μιλήσουμε για τον ορισμό της τραγωδίας, αλλά φαντάζομαι ότι το ενδιαφέρον μας δεν είναι τόσο φιλολογικό, όσο είναι πολιτικο-κοινωνικό, ηθικό, ψυχολογικό κτλ. Άμα θέλετε κάτι να με ρωτήσετε, μπορείτε να με διακόψετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το δεύτερο μέρος αυτής του σεμιναρίου, δεν ήθελα να τα βάλω όλα μαζί, απλά δεν ξέρω αν τα βλέπετε, είναι αυτό που υπάρχει στο έργο του Σοφοκλή στην Αντιγόνη, πολλά τα δεινά κουδέν ανθρώπου δεινότερον πέλη. Δεν υπάρχει τίποτα δεινότερον από τον άνθρωπο, έτσι. Και δεινότερον εδώ εννοούμε ικανό να κάνει τα καλύτερα, τα σπουδαιότερα, αλλά να κάνει και τα χειρότερα. Όπως είναι, ας πούμε, το Auschwitz, η ρήψη των ατομικών βομβών και πάει λέγοντας. Από κακά είμαστε μια χαρά έτοιμοι όλοι να... Συγγνώμη ρε παιδιά. Λοιπόν, αυτά είναι πώς το λένε, τα πρόοπτα. Λοιπόν, το είχα κλείσει από εκεί, το είχα κλείσει από εδώ. Το τρίτο είναι, πιάνουμε δύο μεγάλους φιλοσόφους, τον Καντ και τον Χέγκελ, και επιχειρούμε να συζητήσουμε. Ο Καντ ουσιαστικά δεν μιλάει καθόλου για την Αντιγόνη, και εδώ υπάρχει το ζήτημα της κατηγορικής προσταγής, το οποίο θα το συζητήσουμε, έτσι, που είναι βασικό στοιχείο στη σκέψη του Γερμανού φιλοσόφου, ενώ αντίθετα ο Χέγκελ, θα λέγαμε με έναν τρόπο, ήταν ερωτευμένος από κάθε άποψη με την Αντιγόνη, θεωρούσε πολύ σπουδαία προσωπικότητα, δεν έχει σημασία αν η Αντιγόνη υπήρξε δεν υπήρξε, γιατί του δίνει το πρόσφορο έδαφος έτσι να συζητήσει όλα αυτά που τον ενδιαφέρουν, ξεκινώντας από το τι είναι η πόλη, τι είναι η ηθική, τι είναι ο νόμος, ακόμα και το τι είναι η αισθητική. Να σας πω την αλήθεια, βασανίστηκα πάρα πολύ σκεφτόμενος ποια στοιχεία να βάλω σε αυτό το σεμινάριο. Έχω παραλείψει, και μπορεί κάποιοι να το έχετε προσέξει, έχω παραλείψει τον Νίτσε. Ο Νίτσε, πιθανότατα, έχω μιλήσει με έναν φίλο καθηγητή, θα μας κάνει ένα μάθημα για τη γέννηση της τραγωδίας, εκτός προγράμματος, πρέπει να δούμε ποια μέρα τον βολεύει, και μάλιστα μιλάγαμε προχτές λέγοντάς μου ότι έχει μεταφράσει τη γέννηση της τραγωδίας, να έχει μεταφράσει και ο Καζαντζάκης ακόμα, το οποίο, να σας πω την αλήθεια, δεν το θυμόμουν, και έψαξα να βρω και τη μετάφραση, αλλά
Τη βρήκα, αλλά δεν μπόρεσα να την κατεβάσω από την Ανέμη. Είναι ένα site το οποίο είναι στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, αλλά δεν μπόρεσα να την έχω. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Και πάμε μετά στον Κίρκεγκαρ, που θεωρεί την επιλογή της Αντιγόνης ως άλμα πίστης, και του Χάιντεγκερ τη συζήτηση για το δεινό ως οντολογική πηγή του είναι. Υπάρχει μια καινούρια μετάφραση της Αντιγόνης, του Σταμπουλού, εκδόσεις Gutenberg. Έψαχνα κάπου, το έχω ακουμπήσει στο βιβλίο και δεν το βρίσκω τώρα, να σας το δείξω. Και έχω βάλει και το βίντεο του ίδιου του Σταμπουλού που μιλάει για όλα αυτά. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα με τα οποία διαφωνώ στην ανάλυση του, αλλά έχει βάλει και την κριτική του Κίρκεγκορ. Είναι πρώτη φορά που μπαίνει η κριτική του Κίρκεγκορ, και του Χάιντεγκερ, τα οποία έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Αν έχουμε χρόνο, θα μπορούσαμε αυτά να τα συζητήσουμε, έτσι. Αντιλαμβάνεστε ότι μελετώντας μία σελίδα μπορεί να μας πάρει 2 και 3 ώρες, γιατί γεννιούνται πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Μισό λεπτό τώρα, γιατί έκανα ένα σφάλμα που έχω τη σελίδα, να δω. Στη συνέχεια έχουμε την 5η εβδομάδα, που είναι ο Καστοριάδης, η ιδέα της ανθρώπινης αυτοδημιουργίας. Αυτό θα σας το ανεβάσω και αυτό στο site και στο ίντερνετ. Ο Καστοριάδης μιλάει για 2 έργα. Ένα είναι ο Προμηθέας Δεσμότης και το άλλο είναι η Αντιγόνη. Έτσι, συγκρίνει τον Αισχύλο με τον Σοφοκλή. Εξαιρετικό όλο το έργο, αλλά ακόμα πιο ενδιαφέρον βρίσκω πάντοτε, έτσι, το κομμάτι το τμήμα με την Αντιγόνη. Και εδώ βέβαια μιλάει, υποστηρίζοντας την κλασική του πια θέση, την ιδέα της ανθρώπινης αυτοδημιουργίας. Και το έργο και οι πράξεις, έτσι, η πράξη Αντιγόνης, είναι ταυτόχρονα και αυτή μια πράξη αυτοδημιουργίας, και δεν πρέπει, πολλοί μπορεί να εκπλήσονται και να λένε «Μα οι άνθρωποι αντιστέκονται». Όχι, όλοι οι άνθρωποι δεν αντιστέκονται, και με έναν τρόπο είναι αυτό που λέμε η διαμόρφωση της ιστορίας, η δημιουργία της ιστορίας, ως κάτι καινούριο, ως κάτι που δεν επαναλαμβάνεται, που δεν είναι κάτι που έχουμε ξαναζήσει ή έχουμε βιώσει. Σε αυτές τις συζητήσεις έχω βάλει και την Butler, η διεκδίκηση Αντιγόνης. Το βιβλίο είναι πάρα πολύ καλό. Συζητάει για τη σχέση πολιτικής εξουσίας και αντίστασης, και ταυτόχρονα για τη σχέση της οικογένειας, έτσι, που εμπλέκεται μέσα σε αυτήν την πολιτική σχέση εξουσίας υποταγής, ας το πούμε έτσι με έναν απλό τρόπο. Είναι ουσιαστικά μια νέα ανάγνωση του Χέκελ, όμως με μια πιο φεμινιστική ματιά από την Butler. Η Butler στην Ελλάδα έχει φανατικούς οπαδούς, λίγους μεν, ακολούθους, ας μην πούμε οπαδούς, δεν είναι δόκιμη λέξη, και έχει και πάρα πολλούς εχθρούς, οι οποίοι στις περισσότερες περιπτώσεις ούτε έχουν αγγίξει κανένα βιβλίο της. Είναι οι γνωστές θέσεις ότι υπάρχουν μόνο 2 φύλλα και τα λοιπά, μη γνωρίζοντας τι είναι επιτελεστικότητα, το κοινωνικό φύλλο, και πάει λέγοντας. Θα προσπαθήσουμε στο βαθμό των δικών μου ικανοτήτων, αλλά φαντάζομαι και των δικών σας ικανοτήτων, να κάνουμε μια ωραία συζήτηση για όλα αυτά τα θέματα. Πριν αναφερθήκαμε στον Φρόιντ, και υπάρχει και ο Λακάν. Ο Λακάν έχει μεταφραστεί σε μεγάλο τμήμα του έργου, το έχει μεταφραστεί. Δυστυχώς το κομμάτι που έχει να κάνει με την Αντιγόνη και το θάνατό της και τα λοιπά, θα εκπλαγείτε από τις θέσεις του Λακάν, δεν έχει μεταφραστεί. Ένα μικρό κομμάτι έχει
έχει μεταφραστεί μόνο από το περιοδικό Αλήθεια. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε το περιοδικό. Είναι ένα ψυχαναλυτικό περιοδικό. Ουσιαστικά το υποστηρίζουν εκδόσεις Πατάκης. Και έχουν βγάλει ένα τμήμα της μετάφρασης για την Αντιγόνη. Είναι αυτά τα, πώς να το πω, αυτές οι συζητήσεις που έρχονται πολύ, πολύ, πολύ καθυστερημένα και στη δικιά μας χώρα, ενώ θα έπρεπε σε αυτά να είμαστε σε μια πολύ καλύτερη θέση. Και η τελευταία εβδομάδα, αν και δεν πολύ αμφιβάλλω θα είναι η τελευταία εβδομάδα, είναι οι Αντιγόνες του θεάτρου και του κινηματογράφου. Θα συζητήσουμε για όσα έργα μπορέσουμε, του Ανούη, του Μπρέχτ, του Κοκτό, του Τζαβέλα, της Ντεράσπε και όσα άλλα. Γι' αυτό σας λέω ότι πιθανότατα τα 8 σεμινάρια, τα 8 μαθήματα θα είναι λίγα, πιθανότατα θα τα πάμε στα 10, για να μπορέσουμε να τα απολαύσουμε. Δηλαδή, το πρόβλημα δεν είναι απλά να τα ξεπετάξουμε, να τελειώσουμε και να φύγουμε, να γίνει ένας διάλογος. Και να σας πω και την αλήθεια, θα ήθελα από όλους σας ή ένα μικρό κείμενο στο τέλος του σεμιναρίου, δεν με πειράζει, θα το συζητήσουμε μαζί, μπορούμε να το συζητήσουμε και όλοι μαζί άμα θέλετε, ή ένα μικρό βίντεο. Δεν θα λέτε τι καλός που είμαι, δεν είμαι καλός ούτως ή άλλως, κακός είμαι, παλιάνθρωπος είμαι. Να πιάσουμε μια διάσταση, ας πούμε, της στάσης, της συμπεριφοράς, έτσι, είτε του Κρέοντα, του Ιδίποδα, έτσι. Ίσως να μιλήσουμε και για την Ιωκάστη, η οποία είναι η πιο παραμελημένη, έτσι, σε όλη αυτή την ιστορία. Μητέρα, γιαγιά, λίγο μπερδεμένα όλα τα πράγματα. Πριν προχωρήσουμε, θέλετε να ρωτήσετε κάτι, θέλετε να πούμε κάτι πάνω σε αυτά? Θέλετε να προσθέσετε, να μου πείτε γιατί το κάνεις έτσι, δεν το κάνεις αλλιώς, μήπως να βάλουμε κάτι άλλο. Και θα προσπαθήσω με την κυρία Καρακάντζα, Εφημία νομίζω λέγεται, είναι στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Δεν έχω επικοινωνήσει ακόμα μαζί της. Έχει γράψει 2 βιβλία για την εξαιρετικά. Στα αγγλικά δεν ξέρω αν κυκλοφορούν στα ελληνικά. Μήπως την καλέσουμε και μας μιλήσει και αυτή, αν έχει χρόνο και διάθεση, γιατί καλό είναι, εντάξει, τα σεμινάρια δεν είναι για να τα μονοπολεί ένας, μπορούμε να τα μονοπολεί κάποιος, να μπορούμε να συζητήσουμε όλοι και να έχουμε μια ευρύτητα έτσι στη σκέψη και στη γνώση. Θέλετε να πείτε κάτι? Εγώ θα ήθελα να πω, Γιώργο, αν επιτρέπεις. Ναι, ναι. Λοιπόν, αρχικά εντάξει, να πω για το κομμάτι του Νίτσε θα ήθελα να μπει, δηλαδή διακαώς, εγώ προσωπικά ως Νιτσεϊκός, που τον αγαπάμε αυτό το φιλόσοφο. Ωραία. Και δεύτερον, θα ήθελα λίγο να αποφασίσουμε και όλοι, ρε παιδί μου, τώρα, εδώ όπως είμαστε, ποια θα είναι η μορφή, δηλαδή και χρονικά, ας πούμε, για να ρυθμίζουμε και το χρόνο μας. Ας πούμε, θα κάνεις μια εισήγηση εσύ και μετά θα υπάρχει χρόνος για συζήτηση, θα κάνεις την εισήγηση εσύ και εμείς θα βομβαρδίζουμε, θα μπαίνουμε. Το έχεις φανταστεί κάπως, δηλαδή χρονικά αυτό το πράγμα, για να μπορούμε και εμείς να οριοθετήσουμε τη μέρα μας, ας πούμε. Κοίταξε, η πρώτη ερώτηση είναι αν έχετε διαβάσει τα έργα. Τα έργα υπάρχουν και στην πύλη για την ελληνική γλώσσα. Δεν ξέρω αν το έχετε δει το link. Άμα γράψεις πύλη ελληνικής γλώσσας και Σοφοκλής, σου βγάζει όλα τα έργα και θα σας το δώσω τώρα να το δείτε. Ή μπορώ να κάνω και ένα, πες το, σε screen, μισό λεπτό. Είναι πολύ καλή η ερώτησή σου και είναι αυτό που με βασάνιζε. Εδώ είναι, για να δω. Βλέπετε? Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι όλα τα έργα, λέγεται πύλη για την ελληνική γλώσσα και εδώ είναι. Ο Εάντας δεν μας ενδιαφέρει, η Αντιγόνη. Αν πας, ας πούμε, στην Αντιγόνη, να σου πω ένα παράδειγμα πολύ ωραίο, πας στον πρόλογο. Έτσι. Στον πρόλογο, εδώ, μισό λεπτό, γιατί έχω πολλά παράθυρα, θέλω μεγαλύτερη οθόνη οπωσδήποτε. Ο κοινών αυτάδελφων Ισμήνη Κάρα και τα λοιπά, ο αγαπημένη αυταδελφή μου Ισμήνη, έχουμε τη μετάφραση του Γρυπάρη, του Χριστομάνου και του Μάνου.
δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Ναι. Είναι όλο το έργο. Εντάξει, η Αντιγόνη θα έρθει τρίτη, θα έρθει μετά τον Ιδίποδα και το Ιδίπος Επικολωνό, γιατί θέλω κάποια κομμάτια για να απολαύσουμε πραγματικά τα κείμενα, να τα διαβάσουμε. Τώρα πόσο χρόνο θα χρειαστούμε δεν ξέρω. Εδώ είναι ο Ιδίποδας Επικολωνό και εδώ είναι ο Ιδίπος Τύραννος. Για να φανταστείς ότι πριν κανένα 1,5 μήνα στην Αθήνα, δεν θυμάμαι τώρα το όνομα του Θειασάρχη, είναι από το απομηχανής θέατρο, είχε Ιδίπους Τύραννους. Και πρόλαβα και το είδα, ήταν εκπληκτική παράσταση και σκεφτόμουν, ας πούμε, να μπορούσαμε να την είχαμε δει όλοι μαζί την παράσταση αυτή και αν είχαμε χρόνο, ας πούμε, να είχαμε οργανώσει. Ωραίο. Ωραίο θα ήταν. Αυτό θα ήταν ωραίο. Τώρα νομίζω αυτοί πηγαίνουν προς τη Βόρεια Ελλάδα. Δεν θυμάμαι, θα το βρω και αυτό. Ήταν εξαιρετική, δηλαδή είχα πολύ καιρό να δω έτσι μια πραγματικά ωραία παράσταση. Εντάξει, προφανώς θα έχουμε κάποια σημεία από το έργο, δεν θα μπορούμε να έχουμε όλο το έργο. Θα σας δώσω όλη την υπόθεση πώς εξελίσσονται τα πράγματα, αλλά αν κανείς δεν διαβάσει μόνος του το κείμενο και αν κάποιος δεν τριφτεί έστω και λίγο, άλλοι ξέρουν περισσότερα αρχαία, άλλοι ξέρουν λιγότερα, δεν θα απολαύσει κανείς το κείμενο. Έτσι. Κάπου έχει να το βρω τώρα και γελάγαμε, με ένα φίλο που το βλέπαμε. Δεν θυμάμαι, είναι στο Μαρονίτη, είναι, θα το πω. Λέει εδώ, ας πούμε, τι στον πλανήτην ειδήπουν καθημέραν την ίν σπανιστής δέξετε δωρήμαση και λέει, ποιος τον αλήτη ειδήποδα ανήμερα θα υποδεχτεί με δώρα λιγοστά. Τώρα, μα δεν έχεις εξοικειωθεί και λίγο με τη γλώσσα. Ο αλήτη. Τι εννοούν οι περισσότεροι άνθρωποι αλήτη. Εδώ δεν εννοεί κάποιον που είναι παλιάνθρωπος, κάνει βρωμιές και τα λοιπά. Εννοεί κάποιον που περιφέρεται από εδώ και από εκεί, έτσι όπως έκανε ο περιπλανόμενος. Ο Ιδίποδας όταν εγκατέλειψε έτσι τη Θήβα ή τις Θήβες, ανάλογα με το πώς θέλουμε, θα μπορούμε να παρουσιάσουμε ένα τμήμα του κειμένου. Δεν ξέρω τι θέλετε να κάνουμε σε αυτό το σημείο. Αυτό θα μας πάρει 2 με 3 εβδομάδες. Αν θέλουμε να κάνουμε μια ωραία συζήτηση και πάνω στα ίδια τα κείμενα και μπορείς να δεις εδώ έχει 3 μεταφράσεις ας πούμε. Ας πούμε στην περίπτωση του Ιδίπους Επικολωνό και πήγα στο βιβλιοπωλείο και είχε 10 ας πούμε. Πάντα επιλέγεις κάποιες μεταφράσεις, κάποιες είτε σου αρέσουν είτε βρίσκεις πιο εύκολη τη γλώσσα κτλ. Υπάρχουν πάνω από 10 μεταφράσεις σε κάθε έργο. Παλιότερες και παλιότερες. Δεν ξέρω, είναι ωραία η πρότασή σου. Εγώ δεν έχω το πρόβλημα και νομίζω θα είναι και χαρά του φίλου μου του Κώστα του Πέτσιου, είναι στα Γιάννη αυτός, να έρθει να μας κάνει για τη γέννηση της τραγωδίας. Απλά πρέπει να βρούμε μία μέρα, μία ώρα, γιατί μπορεί να μην μπορεί τις Κυριακές, και να το κάνουμε. Τι λέτε? Παιδιά, πάτε και εσείς το λόγο, γιατί μας αφορά όλους. Αυτό είναι διαδραστικό, δεν είναι... Είναι δεν ωραία ιδέα. Είναι ωραία. Ωραία. Βέβαια δύσκολη εν μέρη. Είναι κυριολεκτικά σαν να κάνεις εργασία, αλλά θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι μια μικρή έρευνα. Κοίταξε, θα κάνουμε σίγουρα, για παράδειγμα στην Αντιγόνη, τη συζήτηση που έχει ο Κρέοντας με την Αντιγόνη. Είναι το χαρακτηριστικό στοιχείο που το είχα παρουσιάσει και στο Πανεπιστήμιο, λέγοντας ότι δεν θα αφήσω εγώ μια γυναίκα να με κάνει ό,τι θέλει, ξέρω εγώ, ούτε θα γίνω εγώ γυναίκα και αυτή θα γίνει άντρας. Αυτό είναι μια συζήτηση η οποία έχει φιλοσοφικές απολύξεις έτσι τρομακτικές. Αλλά πώς θέλετε να το κάνουμε? Δηλαδή, το πρόβλημα δεν είναι ούτε να σας δώσω 3 περιλήψεις και να πάμε παρακάτω. Δηλαδή, τα κείμενα αυτά ζουν, αναπνέουν, υπάρχουν. Και βλέπετε ότι υπάρχουν και μέσα από τις μεταφράσεις. Γιατί ο καθένας και μέσα από τη μετάφραση δίνει μια δική του
ανάγνωση, μια ερμηνεία, παρόλο που δεν θα έπρεπε να υπάρχει ερμηνεία στη μετάφραση. Αυτό δεν υπάρχει τέτοια συζήτηση. Εδώ οι φιλόλογοι χαμογελάνε, ξέρουν Ναι, ακριβώς. Έτσι. Αλλιώς μεταφράζω εγώ κάτι, αλλιώς ο Γιώργος έτσι. και πάει λέγοντας. Πώς το βλέπετε? Να παρουσιάσουμε, ας πούμε, την άλλη εβδομάδα ένα κομμάτι, ας πούμε, από τον Ιδίποδα Τύραννο, να σας το ετοιμάσω εγώ, ας πούμε, αύριο, να σας τα στείλω, να έχετε το χρόνο, ας πούμε, να διαβάσετε 50, 100, 200 σειρές, στίχους. Τι λέτε, πώς το σκέφτεστε? Εγώ λέω να το δοκιμάσουμε πάντως. Εγώ λέω να το δοκιμάσουμε και να δούμε πώς θα βγει, ρε παιδί μου. Μέσα από τη δοκιμή και το λάθος, έτσι κι αλλιώς μαθαίνουμε. Να πω Ε, παλιώς. Πρέπει να το δοκιμάσουμε. Εμένα αυτό που και παράλληλα με καίει είναι το χρονικό εδώ. Βρισκόμαστε την Κυριακή 6 με πόσο ώστε να βγει όλο αυτό και να είναι ένας χρόνος ο οποίος είναι και μεστός και. Αυτό δηλαδή λίγο. εντάξει, αυτή η συνάντηση προφανώς θα ήταν οι γνωριμίες, να δούμε Μμ. πώς θα προχωρήσουμε και τα λοιπά. Αλλά Καταλαβαίνετε, γενικά. ναι, πες. Αλλά γενικά δεν πρέπει να έχουμε, ας πούμε, έναν ορίζοντα, ρε παιδί μου. Ναι, εγώ συμφωνώ απολύτως μαζί σου. Ε, και αυτό ήθελα να το συζητήσουμε, γιατί το ζήτημα δεν είναι να πω, ας πούμε, θα διαβάσουμε και τα τρία Μμ. κείμενα. Γιατί ο άλλος μπορεί να κάνει ένα μήνα να τα διαβάσει, ο άλλος μπορεί να κάνει και 2 μέρες. Μμ. Εξαρτάται και από τις διαθέσεις και το χρόνο, είπαμε. Γι' αυτό σας ρωτάω όλους πώς το σκέφτεστε. Την άλλη εβδομάδα θα έρθει και η φίλη μου η Μαρίνα, η οποία είναι χορεύτρια, θα έρθει, θέλει να συμμετέχει σε αυτά γιατί της αρέσουν. Ε, και θα συμμετέχουν κι άλλοι. Η γυναίκα μου δεν έχει κοπανίσει, έχει πάει στη Βόρεια Ελλάδα. Ε, Και άλλοι και ο γιος μου ενδιαφερόταν να έρθει, αλλά δεν μπορεί ο Κακομοίρης γιατί δουλεύει τέτοια ώρα τώρα. Γι' αυτό με πήρε και τηλέφωνο πριν. Και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν αλλά δεν μπορούν, δεν ξέρω. και γι' αυτό έχει σημασία και το ασύγχρονο. Δηλαδή, άμα καταγράφεται κάπου και κάποιος που το έχει χάσει να μπορεί να το δει, ας πούμε. Ναι, συμφωνώ μαζί σου. Ε, θα μας αφήσεις? Να, είδες η Γεωργία, γι' αυτό το λέμε. Πες, Γεωργία. Όχι, όχι, αναγκαστικά, σήμερα μόνο. Ναι, Σου έχω όχι, στείλει και μήνυμα στο Messenger. το είδα. Τι ήθελα να σου πω, πώς θέλεις να το κάνουμε? Θες κάθε φορά να διαβάσουμε ένα κείμενο? Σε μένα απευθύνεται η ερώτηση. Ναι, σε Συγγνώμη. σένα. Ναι, στον καθένα Ε, ξεχωριστά. δεν θα με πείραζε. Σιγά σιγά λίγο, γιατί εντάξει, εγώ έχω παράδειγμα και την πτυχιακή, επομένως έχω και αυτό το διάβασμα. Πονάει. Επομένως θα με βόλευε κομμάτι-κομμάτι, ας πούμε. Όχι και Άρα αν δεν μου λοιπόν, δοθεί ευκαιρία δεν θα το τρέξω και λίγο παραπάνω, αλλά θεωρώ ότι είναι λίγο πιο συμβατό. η Δίπος Τύραννος την επόμενη φορά να κάνουμε 2 ώρες για τον Ιδίποδα ε, και για την αποκάλυψη όλων αυτών των φοβερών γεγονότων, έτσι, πώς σκότωσε τον πατέρα του και κοιμήθηκε με τη μητέρα του, έτσι. Θα κάνουμε 5-10 σελίδες πόσο θα κάνουμε στις 2 ώρες και να κάνουμε μια συζήτηση πάνω σε αυτό. Το επόμενο μπορούμε να κάνουμε για τον Ιδίποδα επικολονό. Υπάρχουν 5-10 σημεία που κατά τη γνώμη μου σημεία, όχι σελίδες, τα οποία έχουν ενδιαφέρον και μετά να μπούμε στην Αντιγόνη. Άρα θα πάμε 2 με 3 εβδομάδες. Τι λέτε? Ο Ωραία, άρα το Γιώργος, διαβάζουμε εμείς στο σπίτι και ερχόμαστε εδώ και το σχολιάζουμε, ας πούμε. Έτσι, σωστά καταλαβαίνω. ναι. Ωραία. Αύριο ή μεθαύριο θα σας στείλω όλο το κείμενο που μπορείτε να το βρείτε και να σας πω ποια θα κάνουμε για να μπορούμε να έχει αξία και η συζήτηση. Έτσι, αλλιώς δεν θα έχει. Τώρα απλά να κάνουμε γενικές περιγραφές, τι ήθελα να πω, εντάξει, ότι δεν ήξερε ο Ιδίποδας και τα λοιπά, εντάξει, το ξέρουμε όλοι πάνω κάτω. Ε, αλλά το να διαβάσει ένα συγκεκριμένο κείμενο και το πώς στέκεται απέναντι, ας πούμε, στον Τηρεσία που τσακώνονται και του λέει «Με κοροϊδεύεις, είσαι απατεώνας», ξέρω εγώ, και πώς τελικά όλο αυτό που τον κοροϊδεύει, τον βρίζει, έρχεται να τον χτυπήσει και να αποκαλύψει ότι τελικά αυτός είναι ο ίδιος ο Φωνιάς, έτσι.
παρά τη θέλησή του, δεν το έκανε πες και εμένα. Ε, Έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και έτσι βλέπουμε και τη γλώσσα και στα αρχαία και στα νέα ελληνικά, με τις πολλές και διαφορετικές έτσι μεταφράσεις και κατά τη γνώμη και κάθε μετάφραση περιλαμβάνει και μία εξαιρετική ερμηνεία. Γιατί δείχνει το πώς σκέφτεται ο κάθε άνθρωπος ή μια ομάδα ανθρώπων να το μεταφράζουν έτσι, ως ομάδα. Τι λέτε? Άρα προχωράμε έτσι. Οι υπόλοιποι είναι σιωπηλοί. Κούλα, εσύ τι λες? Κώστα? Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση. Με το χρόνο έχω θέμα. Δηλαδή, πάνω από 2 ώρες δεν νομίζω ότι μπορώ να αφιερώσω. Δηλαδή, πρέπει να είμαστε Ωραία. Μμ. Ωραία. πολύ προσεκτικοί σε αυτό. Τουλάχιστον εγώ δεν μπορώ. Και επειδή όταν ξεκίνησε η συζήτηση, ο Γιώργος έβαλε και ένα θέμα μήπως γίνει άλλη μέρα, εμένα θα είναι πιο δύσκολο άλλη μέρα. Μάλιστα. Τουλάχιστον για την περίοδο μέχρι το καλοκαίρι. Ναι, και όσοι δηλώσανε και όσοι θέλανε, ναι, όλοι μου είπαν ότι τελικά Κυριακή, γιατί Τετάρτη είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα. Ωραία. Άρα λοιπόν θα σας στείλω το κείμενο, έτσι. Ναι, και εγώ συμφωνώ. Ας το πάμε έτσι. Και βέβαια ο χρόνος δεν μπορεί να είναι πάνω από 2 ώρες. Όχι, δεν μπορεί να είναι πάνω από 2 ώρες. Αντικειμενικά, εντάξει. Εγώ μπορεί να Ναι. ξοδεύω ατέλειωτες ώρες να μελετάω, αλλά το πρόβλημα δεν είναι τι κάνω εγώ προσωπικά. Το πρόβλημα είναι πώς θα δουλέψει αυτό με έναν πολύ ωραίο τρόπο. Ε, Υπάρχει κανείς που θα αποχωρήσει τώρα? Εγώ 8 και 4 πρέπει να φύγω. Έχω Α, ένα τετρατάκι ακόμα. ωραία. Λοιπόν, ε, τώρα αναρωτιόμαι τι έπρεπε να κάνουμε. Να μπούμε στο μύθος και λόγος, να πούμε για την τραγωδία, για το Σοφοκλή, για το θηβαϊκό κύκλο. Είναι πάρα πολλά. Αυτό που θα ήθελα όμως να σας δείξω, δεν ξέρω αν το έχετε δει στη σελίδα μου, τα έχω βάλει βέβαια στη δική μου σελίδα, είναι μισό λεπτό. Υπάρχει αυτή εδώ η σελίδα, τώρα θα τη μοιραστούμε. Λέγεται Αριάδνη, είναι και αυτή από την πύλη της ελληνικής γλώσσας, μορφές και θέματα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Δεν ξέρω ποιοι τη γνωρίζετε τη σελίδα αυτή. Μισό λεπτό. Η Είναι, Αριάδνη είναι ένα ευρετήριο που έχει διάφορα θέματα. ναι, ναι, έχει διάφορα θέματα. Άμα πας, ας πούμε, εκεί που λέει Ναι, εντάξει. ναι, το γένος των Λαβδακηδών, ουσιαστικά πιάνει από τον Κάδμο και την Αρμονία. Η Αρμονία είναι η σύζυγός του που τη γνώρισε ο Κάδμος φεύγοντας από τη Φινίκη και φτάνει μέχρι το Μενικαία, τον Έμονα και τα λοιπά. Είναι σύντομο, μπορείτε να διαβάσετε για το μύθο και έχει όλα τα στοιχεία με ένα πολύ ωραίο και συνεκτικό τρόπο. Δεν ξέρω, το βλέπετε όλοι σας? Και έχει και πάρα πολλούς εδώ πίνακες. Δεν ξέρω γιατί εμένα εδώ λίγο μου βγάζει. Το βλέπετε? Κώστα, Ναι, Γιώργο? Γιώργο, το βλέπω, Γιώργο. Α, Αν δεν ήταν κάτι θα έλεγα το βλέπω. ωραία, ναι. Και έχει αρκετά αναλυτικά όλα τα στοιχεία. Κάποια μπορείτε να τα παραλείψετε, δεν χρειάζεται. Εντάξει, και εγώ έβλεπα εδώ αν η Αρμονία ήταν κόρη του Άρη, αν ήταν κόρη του Δία. Εντάξει, ο Δίας δεν είχε αφήσει έτσι, φιλικό για φιλικό. Λοιπόν, και μετά μπορούμε να πάμε στα κείμενα, αλλά εγώ θα έλεγα για το υπόλοιπο της ώρας, όση ώρα έχουμε, να συζητήσουμε λίγο την έννοια του μύθου. Τι λέτε? Εντάξει, πάμε. Ωραία. Μισό λεπτό. Σταματήσω το διαμοιρασμό. Ωραία. Εντάξει.
Ένας μεγάλος μελετητής Γερμανός, ο Νεσλέ, δεν ξέρω αν το έχετε δει το βιβλίο, λέγεται από το μύθο στο λόγο, η εξέλιξη ελληνικής σκέψης από τον Όμηρο στη Σοφιστική και το Σοκράτη. Μιλάει για το μύθο και το λόγο με έναν τρόπο που θα έλεγα είναι δίτομο. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το είχαν βγάλει παλιά οι εκδόσεις Γνώση όταν ζούσε ο Παναγιώτης ο Κονδύλης. Και μάλιστα εδώ το είχα βάλει, νομίζω το έχω βάλει και στο Facebook ή το έβαλα μόνο στη σελίδα μου, μύθος και λόγος. Έτσι χαρακτηρίζουμε τους δύο πόλους ανάμεσα στους οποίους θεωρείται η ανθρώπινη πνευματική ζωή. Η μυθική παραστατική δύναμη, τώρα θα σας το δώσω, και η λογική σκέψη συνιστούν αντιθέσεις. Η πρώτη δημιουργώντας και διαμορφώνοντας ακούσια και μέσα από το ασυνείδητο είναι εικονιστική, ενώ η δεύτερη αναλύοντας και συνδέοντας σκόπιμα και συνειδητά είναι ενοιολογική. Αρχικά ο μυθικός σχηματισμός παραστάσεων είναι η μόνη μορφή με την οποία ο άνθρωπος προσπαθεί να κατανοήσει τον εξωτερικό και τον εσωτερικό του κόσμου. Θα ήθελα αυτό, αν έχετε διάθεση, να το συζητήσουμε, να το αναλύσουμε λιγάκι. Είναι αυτό εδώ το κείμενο. Το βλέπετε? Το βλέπετε? Ναι, ναι, το βλέπω. Ωραία. Ό,τι φαίνεται, και δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο, το ελληνικό φαινόμενο βάλτε το σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, έτσι είναι εβραϊκό ή αιγυπτιακό φαινόμενο, είναι φαινόμενο της γέννησης της Ρώμης, της αρχαίας Ρώμης. Υπάρχει μια διαδικασία κατά την οποία οι άνθρωποι φεύγουν από τον μύθο και μεταβαίνουν στο λόγο. Γιατί υπάρχει ο μύθος? Κατά τη δική μου άποψη, και το γράφω ακριβώς από κάτω, αρχαϊκός και αρχαίος κόσμος συγκροτείται από μύθους. Η πρόταση αυτή παραπέμπει ευθέως στη σχέση του ανθρώπου με τη φύση, αδυνατώντας να κατανοήσει την υλική πραγματικότητα, αφού δεν έχει τα κατάλληλα εργαλεία, υλικά και ενοιολογικά, ο άνθρωπος θα επιχειρήσει να περιγράψει τη σχέση του με το περιβάλλον, αλλά και με τους άλλους ανθρώπους, με ένα βαθύτατα ανεπαρκή και συνάμα ενδιαφέροντα τρόπο. Ο τρόπος αυτός δεν είναι άλλος από τη δημιουργία μύθων. Αυτό που λέω, και το λέει έτσι πιο καλά διατυπωμένα ο Νεσλέ, είναι το εξής, ότι αν πάμε ας πούμε στην ίδρυση της Θήβας ή πάμε στην ίδρυση της Ρώμης ή αν πάμε στη γέννηση με έναν τρόπο του εβραϊκού έθνους ή λαού ή όπως θέλετε πείτε το, έτσι, πρέπει να υπάρχει ένας μύθος. Ο μύθος αυτός έχει δύο δυνατότητες. Η μία δυνατότητα είναι ότι μας πάει σε ένα πρόσωπο σχεδόν υπερφυσικό. Όλα αυτά τα πρόσωπα που είναι δημιουργοί λαών, εθνών, πόλεων κτλ. Νικούνε τα τέρατα ή τα στοιχεία της φύσης. Άλλα νικούνε φίδια, παραδείγματος χάρη ο Ηρακλής νικάει τα φίδια που είναι στο κρεβατάκι του, έτσι. Ο Κάδμος κυνηγάει την αγελάδα που φεύγει από την Φθιώτιδα και φτάνει στη Βιωτία, όπου και τη σκοτώνει και την αφιερώνει στους θεούς, και όπου χτίζει τη Θήβα και την Ακρόπολη της Θήβας. Ο Ρώμος και ο Ρωμήλος ιδρύουν την αρχαία Ρώμη. Σκεφτείτε ότι τους μεγάλωσε ένας λύκος, μια λύκαινα από ό,τι θυμάμαι. Αν δεν θυμάμαι, παιδιά, διορθώστε με. Και βέβαια και ο Μωυσής, έτσι, ο οποίος παλεύει με τα στοιχεία του ποταμού, όπου τον βρίσκει έτσι, η κόρη, η γυναίκα του Φαραώ, μια ολόκληρη ανάλυση την οποία έχει κάνει και ο Φρόιντ γι' αυτό, έτσι. Δείχνει ότι ο μύθος είναι το στοιχείο
όπου υπάρχει ένα είδος λογικής, αλλά η λογική δεν είναι αυτό που επικρατεί. Αυτό που επικρατεί, θα μου επιτραπεί η φράση, είναι ένα είδος εντυπωσιασμού, είναι ένα είδος μεταφυσικού στοιχείου, στο οποίο ένας άνθρωπος, όπως είμαστε εμείς τώρα ορθολογικά σκεπτόμενοι, θα πούμε δεν μπορεί μια λύκαινα να μεγαλώσει ένα παιδί, έτσι δεν μπορεί ένας άνθρωπος μόνος του ένα μωρό παιδί, ξέρω εγώ, να σκοτώσει τα φίδια και τα λοιπά. Και προφανώς τα φίδια τα σκοτώνει, γιατί ο Ηρακλής, ας πούμε, ή οποιοδήποτε άλλος που κυνηγάει ένα βόδι και το κυνηγάει πόσες μέρες για να το πιάσει και να το σκοτώσει, έτσι, έχει υπερφυσικές δυνατότητες. Οι επόμενες γενιές που ακολουθούν πρέπει να έχουν κάπου να πιαστούν, πρέπει να έχουν ρίζες, πρέπει να υπάρχει μία γείωση. Η γείωση αυτή λοιπόν είναι ο κάδμος, ένας άνθρωπος, αν υπήρξε ποτέ, έτσι, με υπερφυσικές δυνατότητες και ικανότητες, που δίνει στον συγκεκριμένο λαό, στους συγκεκριμένους ανθρώπους μιας πόλης, εδώ για τη Θήβα μιλάμε, ή τις Θήβες, έτσι, πίστη, ελπίδα να μπορούν να ζήσουν όσο καλύτερα μπορούν. Απ' την άλλη, επειδή υπάρχει αδυναμία στο να κατανοήσουν οι άνθρωποι ακόμα, δεν έχουν ούτε τα υλικά εργαλεία, ούτε τα ενιολογικά, προσφεύγουν στο μύθο, ο οποίος μύθος είναι και ένας τρόπος να συγκροτηθεί και το είναι τους, αλλά να συγκροτηθεί και η κοινότητα των ανθρώπων. Και οι άνθρωποι λοιπόν αναγνωρίζουν στον εαυτό τους ότι ναι, ο Κάδμος έκανε αυτά τα φοβερά πράγματα, δεν μπορούν να το αμφισβητήσουν. Έτσι, παράδειγμα, είναι και ο Λικούργος με τους νόμους και τα λοιπά. Και ταυτόχρονα αυτό λειτουργεί και μέσα στην ίδια την κοινότητα των ανθρώπων ως μια συγκολητική ουσία, ως μια δύναμη. Για να φτάσουμε στη λογική, για να φτάσουμε στο λόγο, λέει ο Μαλεβίτης, ένα εξαιρετικό κείμενο, το βρήκα στην Ακαδημία Αθηνών κάπου κρυμμένο, το έχω βάλει και στο site αν θέλετε να το δείτε, έχω και τα link εδώ, θα σας τα δώσω. Ούντο. Λέγεται «Από τον μύθο στο λόγο, η αρχή της ελληνικής φιλοσοφίας». Πρέπει να φτάσουμε στην εποχή της Μιλήτου, να φτάσουμε στην εποχή όπου πια οι άνθρωποι αρχίζουν να μιλάνε για τη φιλοσοφία, να πάμε στη φυσική φιλοσοφία και από εκεί να κατευθυνθούμε προς τη φιλοσοφία και βέβαια στην τραγωδία κτλ. Αυτή η διαδικασία θα πάρει πολλούς αιώνες, έτσι. Ο μύθος είναι υπαρκτός στον Ησίωδο, είναι υπαρκτός στον Όμηρο. Ο μύθος είναι υπαρκτός και στους τρεις μεγάλους τραγικούς. Γιατί είναι? Είναι απλά η ανάγκη να πάρουν από τους μύθους και να τα βάλουν στην πραγματικότητα της αρχαίας Αθήνας? Ναι, η απάντηση μία είναι ναι. Απ' την άλλη η απάντηση είναι ότι δεν μπορεί ο άνθρωπος, παρά την πολύ καλή μας διάθεση που έχουμε φτάσει στο διαφωτισμό, έχουμε περάσει το διαφωτισμό κτλ., να απαλλαγούμε από τους μύθους. Μπορεί κανείς να εξετάσει τις σύγχρονες θρησκείες, μπορεί κανείς να εξετάσει και τις σύγχρονες πολιτικές ιδεολογίες, οι οποίες σε μεγάλο βαθμό είναι διανθισμένες με το μύθο. Ο λόγος και η λογική φαίνεται να επικρατούν σε πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά το στοιχείο του μύθου δεν εξαλείφεται. Αυτό. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι να πούμε πάνω σε αυτό. Θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε με τους αγαπημένους σου σχεδόν μεταμοντέρνους φίλους που αγαπάς πάρα πολύ, Γιώργο,
το μύθο με την κοινωνική κατασκευή, σκεφτόμουν. Γενικότερα την κοινωνική κατασκευή της πραγματικότητας, που γίνεται λόγος ιδιαίτερα τώρα, έτσι, στους μεταμοντέρνους κύκλους. Είναι πολύ ωραία και πολύ, πολύ αιχμηρή η παρατήρησή σου. Ε, σε μια παλιότερη αντιπαράθεση που είχαμε μια πολύ καλή φίλη, μου έλεγε ότι εγώ, μου λέει, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς μύθους. Ε, Παρόλο που δεν συμφωνώ μαζί της, αντιλαμβάνομαι τον τρόπο που τον λέει, γιατί αν δεν υπήρχαν οι μύθοι, δεν θα είχε νόημα η ίδια της η ζωή, γιατί οι μύθοι είναι αυτό που λέγαμε πριν, δίνουν το στοιχείο της ελπίδας. Πολλές φορές, προσέξτε, λένε οι άνθρωποι, έχει ο Θεός. Και τους λέω εγώ, ας πούμε, ο Θεός έχει, εμείς δεν έχουμε. Θέλοντας να δείξω ότι, εντάξει, δεν είμαι ακριβώς μαζί σας, έτσι, είμαι σε μια άλλη λογική. Αυτό είναι κομμάτι της ίδιας τους της ζωής, περνάει μέσα τους, γίνεται καθημερινότητα. Είναι όμως και το στοιχείο το οποίο τους εμπνέει για να ζήσουν. Δεν σημαίνει ότι το δικαιολογώ, το εξηγώ, να είμαστε ξεκάθαροι. Εγώ σε αυτά είμαι πολύ, πολύ αυστηρός και με τον εαυτό μου. Είναι όμως για αυτούς αυτό που θα λέγαμε τροφοδοτεί το νόημα ύπαρξης. Ποιο είναι το νόημα ύπαρξης του American Way of Life, έτσι? Ποιο είναι? Ότι εμείς θα ζήσουμε, θα κάνουμε χρήματα, θα έχουμε ωραίες οικιακές συσκευές, σε ένα πολύ ωραίο ξύλινο σπίτι, με τα παιδάκια μας να τρέχουν γύρω-γύρω, λες και τα παιδάκια θα είναι μονίμως 5, 6 ή 7 χρονών, δεν θα μεγαλώσουν ποτέ. Θα έχουμε τα σούπερ αυτοκίνητα, τώρα βέβαια θα έχουμε δορυφορικές κεραίες και τα λοιπά. Και όλα αυτά είναι μέρος της κατασκευής της κοινωνικής πραγματικότητας. Τώρα, ας πούμε, μέρος της κοινωνικής πραγματικότητας είναι ότι δεν υπάρχει λόγος να παράγουμε, δεν υπάρχει λόγος να περιμένουμε από το κράτος να μας χρηματοδοτήσει. Πρέπει από το πρωί ως το βράδυ να δουλεύουμε, έτσι, να μην υπάρχουν επιδόματα, να μην υπάρχουν, σε λίγο θα καταργήσουμε και τα Υπουργεία Παιδείας για να πάω εκεί που έχει πάει ο Τραμπ. Και αυτό γίνεται έχεις δίκιο, αλλά αυτό γίνεται με έναν άλλο τρόπο. Ο μύθος της αρχαιότητας σε σχέση με τους σημερινούς μύθους είναι η διαφορά ότι τότε αυτοί ακόμα δεν είχαν τα ενοιολογικά εργαλεία. Δεν ξέραν ακριβώς πώς λειτουργούσε το ποτάμι, δεν ξέραν πότε πάγωνε η γη ή δεν πάγωνε, έτσι, δεν ξέραν ότι τα μανιτάρια ήταν δηλητηριώδη, δεν ήταν, το μάθανε. Εμείς σήμερα δεν πάμε να φάμε μανιτάρια, μας τα ετοιμάζουν οι επιστήμονες ή αυτοί που ξέρουν, που είναι ειδικοί στην παραγωγή μανιταριών. Νομίζω κάπως έτσι, για να πω και ένα για το μυθριδατισμό, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Έχει να κάνει με το ότι μας ταΐζουν τέτοια μανιτάρια, αλλά με ένα δηλητηριώδη, αλλά με ένα πιο γλυκό και πιο αργό τρόπο, κατασκευάζοντας την πραγματικότητα. Συμφωνώ, δεν διαφωνώ καθόλου. Γιατί ο μύθος της προόδου, για παράδειγμα, να πάω εγώ το μύθο της προόδου, που είναι μεταφυσική σχεδόν, ρε παιδί μου, θα προοδεύουμε, γίνεται μέσα από, με το λόγο, με τον συνδυασμό του λόγου και έναν θετικισμό από πίσω από την πρόοδο. Επομένως, λίγο να αποσαφηνίσουμε τις έννοιες μύθος, λόγου, πώς το εννοούσαν τότε, πώς έχει εξελιχθεί αυτό ο μύθος και ο λόγος σήμερα και πόσο δυνατός είναι ο μύθος και προεξάρχη του λόγου, και ο λόγος τον υποστηρίζει μετά δευτερογενώς. Δεν ξέρω, έτσι το βλέπω εγώ. Πολύ, πολύ δυνατή παρατήρηση. Νομίζω ότι άλλοι έχουν να πούνε σε αυτό, φαντάζομαι. Μία κουβέντα πάνω σε αυτό. Ποιοι είναι οι κάτοχοι του μύθου στην αρχαιότητα? Οι ιερείς, όσοι έχουν γνώσεις και όσοι μπορούν να διαχειριστούν τη γνώση στο βαθμό του εφικτού. Σήμερα λοιπόν, τι μας λένε? Ότι δεν ξέρετε εσείς αν λιώνουν οι πόλοι ή δεν λιώνουν, γιατί δεν έχετε πάει να τους δείτε. Μπορεί να είναι και φωτογραφία τεχνητής νοημοσύνης. Άρα λοιπόν οι κάτοχοι της γνώσης, αλλά και της πολιτικής και οικονομικής εξουσίας, έτσι, ένα νέο ιερατείο αποφασίζει για τη διαμόρφωση, έτσι, της εικόνας του κόσμου και κατ' επέκταση της εικόνας που έχουμε για τον κόσμο. Δεν ξέρω αν συμφωνείς σε αυτό. Λέγοντας,
Ρε παιδί μου, δεν θα λιώσουν οι πάγοι. Και να λιώσουνε, μωρέ. Το λέει ο απλός λαός στο καφενείο όταν πάει. Θα βρούνε κάτι και θα σωθούμε τελικά. Το πολύ πολύ, άμα τον χαλάσαμε τον πλανήτη, μπορούμε να πάρουμε ένα, πώς το λένε, ένα διαστημόπλιο, ή θα χωρέσω αυτό το διαστημόπλιο, δεν ξέρω ακριβώς, και θα την κάνουμε. Θα πάμε στον Άρη, ξέρω εγώ. Κάτι θα γίνει, κάτι θα γίνει. Ναι. Όχι, η παρατήρηση σου είναι πολύ σωστή. Εγώ δεν είπα ποτέ ότι ο μύθος εξαφανίζεται. Απλά ο μύθος σε μια άλλη εποχή αρχαϊκή, όπου δεν υπάρχει η επιστήμη, δεν υπάρχει η γνώση, δεν έχει έρθει καν ο Αριστοτέλης ακόμα, έτσι, δίνει εξηγήσεις ενδιαφέρουσες, μα αδύναμες. Έτσι, ένας κεραυνός που πέφτει στο δάσος δεν είναι κεραυνός, γνωρίζουν ότι δεν είναι κεραυνός, αλλά δεν ξέρουν πώς λειτουργεί ο κεραυνός. Έτσι, είναι ο Δίας που είναι εκνευρισμένος, ξέρω εγώ, με την ήρα, έχει θυμώσει με τους θνητούς. Σήμερα ξέρουμε γιατί συμβαίνουν όλα αυτά. Σήμερα όμως είμαστε σε ένα άλλο στάδιο. Το πώς η ίδια μας η ζωή γίνεται μύθος, έτσι, ένα κομμάτι, για να συντηρεί την κυρίαρχη τάξη πραγμάτων. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα, συγγνώμη που παρεμβαίνω έτσι, με συγχωρείτε. Πολύ καλά Παίρνω κάνει. έτσι το λόγο. Πολύ καλά κάνει. Λέω λοιπόν ότι ο μύθος έχει φτάσει να είναι αντίθετος της λογικής. Δεν ξέρω πώς ξεκίνησε. Θεωρώ ότι ξεκίνησε σαν ένα μικρό κομμάτι ερμηνείας μιας κατάστασης, ένα μικρό κομμάτι λόγου, μια μικρή συμβουλή που περιείχε αλληγορία, ακριβώς για να εξηγήσει ή να ερμηνεύσει πράγματα τα οποία δεν μπορούσαν να ερμηνευθούν γιατί δεν είχαν τα εργαλεία, δεν είχαν τη γνώση, δεν είχαν τον τρόπο. Ωραία. Και άρα σιγά σιγά και μέσω του Αριστοτέλη, μαζί την έχουμε κάνει αυτή τη συζήτηση πολλές φορές, ο μύθος έφτασε να είναι το αντίθετο του λόγου και να περιέχει λοιπόν ψέματα, ανακρίβειες, φαντασίες, φαντασιοπληξίες ή οτιδήποτε, με αποτέλεσμα στις μέρες μας να έχει χάσει μεγάλο μέρος της δυναμικής του, όπου η δυναμική του είναι ακριβώς η αλληγορία του, μέσα στην οποία ο καθένας βρίσκει πράγματα τα οποία δεν έχει διαχειριστεί ακόμη, τα έχει διαχειριστεί λίγο, είναι θολά μέσα του ή δεν θέλει να τα πιάσει. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, μέσω του μύθου και σήμερα και πάντα, το είπες πολύ καλά, οι ιερείς ήταν αυτοί που διαχειρίζονται τους μύθους, όλοι μας είμαστε δυνάμει χειραγωγήσιμοι. Γιατί ακριβώς ο μύθος που μας δίνει οποιοσδήποτε και σήμερα με το διαδίκτυο απλόχερα, αντιπροσωπεύει εκείνα τα κομμάτια της σκέψης μου, της ψυχής μου, τα οποία δεν τα έχω καλά μέσα μου. Δεν τα έχω οριοθετήσει, δεν τα έχω ερμηνεύσει, δεν τα έχω ασχοληθεί μαζί τους. Και γι' αυτό ακριβώς χειραγωγούμε εύκολα μέσω αυτού του μύθου. Θέλω να κλείσω λέγοντας ότι θεωρώ ότι ο μύθος είναι απολύτως συμπληρωματικός του λόγου και όχι αντίθετος του. Αυτά. Ωραία το είπες το τελευταίο. Για πες μας λίγο ακόμα για τη συμπληρωματικότητα. Ωραίο είναι. Ναι, γιατί μας πάει τη λογική μας πιο πέρα από εκεί που μπορεί να πάει. Σε χαρτογράφητα ύδατα και την τραβάει, την οθεί να ψάξει και να ψαχτεί. Επειδή ακριβώς περιέχει και την αλληγορία. Η αλληγορία είναι το γοητευτικό κομμάτι ή το άγνωστο. Λέω λοιπόν πως χωρίς το μύθο μέσα μας, η λογική μας θα ήταν αδύνατη. Και όχι το αντίθετο. Ότι όσο λιγότερος μύθος μέσα μας, τόσο πιο δυνατή η λογική μας σκέψη. Είμαι λίγο αιρετική ως προς αυτό. Σου πάω κόντρα. Λοιπόν, θέλει κάποιος άλλος το λόγο, γιατί
από ό,τι κατάλαβα, ο Γιώργος θα φύγει, αποχωρήσει, είναι 8 και 20. Μμ? Και 22, και 22. 20. Γράφτε το, παιδιά, να το δω μετά. Να δω τι είπατε, τι έχασα. Και ο Κώστας βλέπω έχει πάει, περπατάει. Καλό. Άρα Έτσι, νομίζω πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. ωραία. Λοιπόν, θα σας ετοιμάσω. Καταρχάς πρέπει να σας πω είμαι πολύ χαρούμενος, γιατί δεν ξέρω αν εσείς νιώθετε το ίδιο. Νιώθω πάρα πολύ καλά, γιατί νομίζω ότι θα προχωρήσουν αυτά τα σεμινάρια και με έναν τρόπο που το σκεφτόμουν, δηλαδή τι να κάνουμε, να παρουσιάσουμε μια περίληψη των τραγωδιών, να τα παρουσιάσουμε αναλυτικά, και βλέπω και ανθρώπους που είναι διαθέσιμοι και έχουν έτσι και όρεξη για αυτά. Θα έρθουν κι άλλοι στην ομάδα από την άλλη εβδομάδα. Βέβαια θα σταματήσουμε μια εβδομάδα, γιατί θα μας σκοτώσουν οι καρναβαλιστές, έτσι. Δεν τη γλιτώνουμε την τελευταία εβδομάδα του μήνα, δυστυχώς. Να και ένας ωραίος μύθος. Οι Άγγλοι και οι ξένοι λένε καρναβάλι, δηλαδή αυτό που έχει σχέση με το κρέας, ενώ εμείς λέμε αποκριές, δηλαδή απομάκρυνση από το κρέας, έτσι, με έναν τρόπο. Δεν ξέρω, και αφήνω σε εσάς τις ιδέες σας. Αν έχετε ιδέες οτιδήποτε, να τα συζητήσουμε, να επανέλθουμε, να μοιράσουμε κείμενα. Έτσι, αυτή η διαδικασία δεν είναι ενός και μοναδικού που το γνωρίζει το σύμπαν και οι όλοι οι άλλοι κάθονται και παρακολουθούν. Εγώ άκουσα πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα, θα τα ξαναδώ και θα κάνω και κοπτοραπτική στα βίντεο, έτσι, και οι θέσεις σας έχουν πολύ ενδιαφέρον, και θα αναζητήσω και αυτό του Κώστα για τη θεατρική παράσταση. Δεν ξέρω, θέλετε να συμπληρώσετε κάτι, θέλετε να πείτε κάτι? Ευχαριστούμε και ευχαριστούμε για την πρωτοβουλία, Γιώργο. Αυτό, εντάξει, να είμαστε καλά και να το δουλέψουμε όσο Ωραία. μπορούμε. Και σε 3 εβδομάδες μετά τις αποκριές θα ξεκινήσουμε και ένα σεμινάριο ιστορίας. Η αλήθεια είναι ότι θα δούμε και βίντεο εκεί, δεν γίνεται να μην δούμε βίντεο, μπορεί να μην τα δούμε όλοι μαζί. Και θα ήταν καλό να μπορούσαμε να βρεθούμε και σε ένα χώρο να συζητήσουμε για το χώρο και την ιστορία του, ή για την ιστορία του χώρου. Θα ήταν πολύ ωραίο σε κάποια γειτονιά της Αθήνας ή σε κάποιο πεζόδρομο. Ξέρω, αναφέρω τώρα ένα παράδειγμα. Δυστυχώς η Πούλα είναι μακριά, είναι πιο κοντά στην πλατεία Ελευθερίας από ό,τι είμαστε εμείς. Έτσι, τόπος έτσι πολύ ζώρικος για τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης. Ή θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για την πλατεία Κοραή, έτσι, όπου ήταν τα γραφεία του ΕΑΜ και όσα γίνηκαν εκεί τα Δεκεμβριανά, και τις παρεμβάσεις που έκανε ο Μενέλος Χαραλαμπίδης βάζοντας μια στήλη, την οποία προσπάθησαν να τη σπάσουν, να την αμαυρώσουν, έτσι, κάποια φασιστοειδή, και πώς λειτουργεί αυτό, πώς λειτουργεί η ιστορία στο δημόσιο χώρο, τι σημαίνει το άγαλμα του Κολοκοτρώνη, ας πούμε, στην Κολοκοτρώνη εκεί κοντά στο Τρισέ, ή οποιοδήποτε άλλο παράδειγμα μπορούμε να φέρουμε. Γιατί η πλατεία Ομονίας λέγεται Ομονίας ή Συντάγματος, και πάει λέγοντας. Ωραία, να σας ευχαριστήσω. Τι να πω, καλή εβδομάδα. Ωραία, καλό βράδυ, χάρηκα που σας γνώρισα. Καλή συνέχεια και καλή εβδομάδα, ιδιαίτερα σε αυτούς που εργάζονται. Να είσαι καλά, Κώστα. Σε ζηλεύουμε. Μην ξύνεις πληγές, Θα συμφωνήσω. Ωραία. Άρη, σε ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια, παιδιά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια σε όλους. Χάρηκα που σας γνώρισα. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά, για χαρά. Ευχαριστώ.